Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Έκτακτο βιντεάκι για τη νέα σελήνη, μια καταπληκτική και πολλά υποσχόμενη νέα σελήνη. Καλό μήνα είπαμε. Θα το πούμε άλλη μια φορά. Καλό και ευλογημένο μήνα να έχουμε. Υγεία, αγάπη και χαρές μόνο να μας φέρει. Και σε εμάς και σε ολόκληρο τον κόσμο. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο να πατάτε like, αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, δεν λύνουμε προβλήματα, κάνουμε παρεούλα ως επιτοπλίστων και όσοι θέλουμε γνωρίζουμε και τον εαυτό μας καλύτερα μέσα από τις κάρτες Ταρό. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και από κάτω σας ανοίγει τους χρόνους. Λίγο παρακάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Και επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα βέβαια θα σας διαβάσω όπως το συνηθίζω πάντοτε στη Νέα Σελήνη και την Πανσέλινο που κάνω έκτακτα βιντεάκια. Θα ξεκινήσω διαβάζοντάς σας μερικά πράγματα από την κυρία Συμπίλιου που πραγματικά δηλαδή έχω εντυπωσιαστεί θετικά και έχω χαρεί πάρα πολύ. Πάμε λοιπόν να τα ακούσετε κι εσείς. Ο τίτλος της κυρίας Μπίλιου είναι «Η νέα σελήνη στο Σκορπιό την 1η Νοεμβρίου 2024 φέρνει ευκαιρίες και μακροπρόθεσμα ωφέλη σε 4 ζώδια». Ο Νοέμβριος κάνει ποδαρικό με μια πολλά υποσχόμενη νέα σελήνη στο παθιασμένο ζώδιο του Σκορπιού, η οποία σχηματίζει τρίγωνο με τον Κρόνο, μία όψη σταθεροποιητική που φέρνει μακροπρόθεσμα ωφέλη, αρκεί τα σχέδιά μας να είναι οργανωμένα και πειθαρχημένα. Βέβαια, η νέα σελήνη πραγματοποιείται σε ένα πολύ ασφικτικό πλανητικό πλαίσιο, καθώς οι όψεις που σχηματίζονται τις προηγούμενες και τις επόμενες ημέρες είναι πολύ απαιτητικές και μπορεί να υπάρξει μεγαλύτερη ένταση, τάση για υπερβολές και απροσεξίες. Γι' αυτό θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και πειθαρχημένοι στα νέα μας ξεκινήματα και να μην παίρνουμε αποφάσεις υπό το καθεστώς πίεσης ή άκρατου ενθουσιασμού. Η νέα σελήνη πάντοτε συμβολίζει την αρχή και τα νέα ξεκινήματα και το ζώδιο του Σκορπιού αφορά τη μεταμόρφωση και το πάθος. Οπότε με αυτή τη νέα σελήνη θα είμαστε παθιασμένοι και μπορεί να ξεκινήσουμε καινούρια μονοπάτια στη ζωή μας για να νιώσουμε πιο ζωντανοί και γεμάτοι. Ο Σκορπιός όμως κυβερνά και τα χρήματα, όχι αυτά που κερδίζουμε από τη δουλειά μας, αλλά τα κοινά οικονομικά που δεν επηρεάζουν ή ανήκουν μόνο σε εμάς. Και όταν λέμε κοινά οικονομικά εννοούμε φόρους, δάνεια, χρέη, κληρονομιές, τα οικονομικά της επιχείρησης που εργαζόμαστε ή έχουμε συνεταιρούς, μετοχές, επενδύσεις κλπ. Αυτή η νέα σελήνη μπορεί να μας κάνει να εστιάσουμε σε αυτά τα θέματα προκειμένου να θέσουμε νέες βάσεις ή να ξεκινήσουμε μια νέα αμοιβαία επωφελή εγχειρήματα. Και βέβαια να μην ξεχνάμε ότι ο Σκορπιός είναι το ζώδιο της έρευνας και του μυστηρίου και δεν του αρέσει η επιφάνεια των πραγμάτων και των συναισθημάτων. Θέλει βάθος και ουσία και να φτάνει στην καρδιά των προβλημάτων. Επίσης δεν του αρέσει να του κρύβουν πράγματα και παθιάζεται να αποκαλύπτει τα μυστικά των άλλων προκειμένου να πάρει τον έλεγχο στα χέρια του. Γι' αυτό θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί με οτιδήποτε θέλουμε να μείνει στην αφάνεια και αρκετά προετοιμασμένοι να μάθουμε και να ακούσουμε πράγματα που θα μας σοκάρουν. Εύχομαι θετικά.
Ο Σκορπιός είναι το ζώδιο που θέλει πάθος, δύναμη και έλεγχο και αναζητά βάθος στις σχέσεις του. Γι' αυτό η νέα σελήνη είναι μια μοναδική ευκαιρία για να διοχετεύσουμε το πάθος μας σωστά, να ανακαλύψουμε την εσωτερική μας δύναμη και να αποκτήσουμε περισσότερο έλεγχο σε ορισμένους τομείς της ζωής μας ή του εαυτού μας. Όταν η νέα σελήνη πραγματοποιείται στο Σκορπιό, ανοίγει η πόρτα για την καλύτερη κατανόηση του σκιώδους εαυτού μας. Είναι η περίοδος που οι κρυμμένες επιθυμίες μας έρχονται στο φως και αναζητάμε απαντήσεις στα κίνητρα και τις συμπεριφορές μας. Όλοι έχουμε μέσα μας φως και σκοτάδι και καλό είναι να κάνουμε μια βουτιά στις κρυμμένες πληγές και να προσπαθήσουμε να διοχετεύσουμε το θυμό που μας άφησαν σε παραγωγική ορμή και δημιουργικές επιλογές. Ένα από τα μαθήματα που θέλει να δώσει ο Σκορπιός είναι ότι πρέπει να δούμε κάτω από την επιφάνεια, να σκάψουμε βαθύτερα αντί να είμαστε πάντα ικανοποιημένοι με το δεδομένο, να εστιάσουμε στο στόχο και το σκοπό, να λειτουργούμε για την ποιότητα και όχι για την ποσότητα και αυτό ισχύει σε όλους τους τομείς της ζωής και ιδιαίτερα στις σχέσεις που πρέπει να βρούμε την ουσία. Αφιερώνοντας χρόνο για να καταλάβουμε τα κίνητρα των άλλων και τα δικά μας, μπορεί τελικά να φτάσουμε στο στόχο που είναι η οικειότητα και η αφοσίωση σε μια ουσιαστική σχέση. Ο Σκορπιός ψάχνει για τις αλήθειες που είναι δύσκολο να αντιμετωπιστούν και ξέρει πολύ καλά ότι αυτό που δεν σε σκοτώνει σε κάνει πιο δυνατό. Σε δυσκολίες και κρίσεις πονάει, αλλά μεταμορφώνεται σε μια πιο ανθεκτική έκδοση του εαυτού του. Δεν πιάνεται από φρούδες ελπίδες και δεν του αρέσουν οι ψευδαισθήσεις. Ανεξάρτητα από το πόσο σκληρή είναι η αλήθεια, είναι ο επιζών μετά από μια καταστροφή. Βρίσκει τη δύναμη εκεί που οι άλλοι λυγίζουν, ξεπερνάει τα εμπόδια και ξαναγεννιέται από τις τάχτες του. Αυτό ζητάει λοιπόν η καινούρια σελήνη στο Σκορπιό, μια καινούρια αρχή, να αντλήσουμε δύναμη από τη γυμνή αλήθεια και να μετατρέψουμε τις αδυναμίες μας σε δυνατά σημεία. Να ανοίξουμε την πόρτα σε όλα τα κρυμμένα μυστικά και τα ταμπού, να θεραπεύσουμε τον εαυτό μας σωματικά ή συναισθηματικά, να πιστέψουμε σε εμάς και να χρησιμοποιήσουμε τις ικανότητές μας για να έχουμε κέρδη. Να φυτέψουμε ένα νέο σπόρο και να ζήσουμε απελευθερωμένα, είτε πρόκειται για σεξουαλικό, μεταφυσικό, είτε οικονομικό τομέα. Μας προτρέπει να μιλήσουμε ανοιχτά, να εκφραστούμε ελεύθερα, όσο δύσκολο κι αν ακούγεται, ειδικά αν τα συναισθήματά μας έρχονται σε σύγκρουση με τον άλλον. Κατά τη διάρκεια αυτής της νέας σελήνης θα αισθανθούμε έτοιμοι να εκφράσουμε ό,τι είναι στην καρδιά μας και να θέλουμε να ζήσουμε πιο ολοκληρωμένα. Δεν είμαστε ικανοποιημένοι με το λίγο και μέτριες σχέσεις. Ο Σκορπιός είναι ασυγκράτητος και η κατάδυση στον ωκεανό συναισθημάτων που μας ζητά να κάνουμε δεν είναι απαραίτητος κακή. Εξάλλου οι μεγάλοι θησαυροί βρίσκονται συχνά σε μεγάλα βάθη. Είναι μια εποχή που μπορούμε να επικεντρωθούμε σε μερικά από τα επικοδομητικά χαρακτηριστικά του Σκορπιού, που είναι παθιασμένος, επινοητικός, επικεντρωμένος, διερευνητικός, βαθύς και με ισχυρή αντίληψη. Να σκεφτούμε πώς θα ενσωματώσουμε θετικά αυτές τις ιδιότητες στη ζωή μας και να δουλεύουμε πάνω στις δεξιότητές μας. Αυτός ο κύκλος της νέας σελήνης είναι κατάλληλος για να διερευνήσουμε τι λείπει από τη ζωή μας και να απελευθερωθούμε από τα συναισθηματικά βάρη. Έχει εδώ και κάποιες προτάσεις τι μπορούμε να κάνουμε και το βρίσκω πολύ ενδιαφέρον και θα σας το διαβάσω και αυτό. Η νέα σελήνη λοιπόν είναι η εποχή της αναγέννησης και των ευκαιριών και κατά τη διάρκεια της νέας σελήνης στο Σκορπιό ευνοούνται οι παρακάτω ενέργειες. Να λάβουμε αποφάσεις αυτοκυριαρχίας, αντιμετωπίζοντας και διακόπτοντας συνήθειες που μας υπονομεύουν και μας αφαιρούν δύναμη, όπως καταναγκαστικές συμπεριφορές, εθισμοί και χρέη. Να κατανοήσουμε ότι οι αλλαγές και οι λήξεις καταστάσεων είναι πολλές φορές απαραίτητες αν θέλουμε να έχουμε ανάπτυξη και εξέλιξη.
να μάθουμε να συνυπάρχουμε χωρίς να χάνουμε τον εαυτό μας μέσα από τη σχέση με τους άλλους, να ακούμε και να κατανοούμε αντί να προσπαθούμε να επιβάλλουμε την άποψη και τον τρόπο ζωής μας στους άλλους, να απελευθερωθούμε με κάθε συναισθηματικό κόστος από τους φόβους που μας κρατούν αιχμάλωτους σε σχέσεις και καταστάσεις που επιβαρύνουν την ψυχολογία μας, γιατί μόνο έτσι θα θεραπευτούμε και θα βρούμε την ευτυχία. Να μπορούμε να εμπιστευτούμε και να έχουμε κοινή διαχείριση στις σχέσεις μας, να κάνουμε μια νέα αρχή γεμάτη αλήθεια, να αποδεχτούμε τις πραγματικές μας ανάγκες, να αγαπήσουμε τον αληθινό μας εαυτό, να πετάξουμε τις σκιές από τη ζωή μας και να πετάξουμε τους σκελετούς από την ντουλάπα μας. Με τη νέα αυτή σελήνη μπορεί να επηρεαστεί η διάθεσή μας και ίσως να αναζητούμε περισσότερο χρόνο για τον εαυτό μας και να σκεφτούμε το μέλλον και να θέσουμε τους στόχους μας. Αποφύγετε τις συναναστροφές με αρνητικούς ανθρώπους και προστατέψτε την ενέργειά σας. Μπορεί να νιώθουμε ότι νηστάζουμε, αλλά όσο περνούν οι μέρες και πλησιάζουμε στην Πανσέλινο και τα ενεργειακά μας επίπεδα θα γεμίζουν, όπως και το φεγγάρι, θα αυξάνονται και τα κίνητρα για να πετύχουμε τους προσωπικούς μας στόχους. Θα γινόμαστε πιο ορμητικοί και δραστήριοι. Πάμε να πούμε και ποιοι επηρεάζονται περισσότερο και να κλείσουμε για να περάσουμε στο άνοιγμά μας. Η νέα σελήνη που πραγματοποιείται στις 9 μοίρες και 35 λεπτά του Σκορπιού επηρεάζει περισσότερο Ταύρους, Λέοντες, Σκορπιούς και Υδροχόους που έχουν κινηθεί στο τέλος του πρώτου με αρχές του δευτέρου δεκαημέρου, αλλά και όσους έχουν οροσκόπο ή πλανήτες σε αυτές τις μοίρες στα συγκεκριμένα ζώδια. Καλή και ευλογημένη λοιπόν νέα σελήνη. Νομίζω ότι διαβάσαμε πολύ ενδιαφέροντα και ουσιαστικά πράγματα. Πολλά από αυτά τα λέω κάθε φορά που θα μου δοθεί ευκαιρία μέσα από τις κάρτες ταρό. Αυτό για την αγάπη αυτού και την αποδοχή, να δεχτούμε το φως και το σκοτάδι, είναι τόσο πολύ σημαντικό στη ζωή μας. Μα πάρα πολύ σημαντικό. Για πάμε τώρα να περάσουμε στο άνοιγμά μας, να δούμε τι θα δούμε εμείς με τις καρτούλες μας. Μάλιστα, εγκράτεια παιδιά. Εγκράτεια έχουμε εδώ. Η εγκράτεια λοιπόν αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του τοξότη, αλλά στην όριμη του μορφή, έτσι στην πιο πνευματική του μορφή, είναι η κάρτα της υπομονής και της αναμονής και πάντοτε είναι κάπως αντίθετες οι ενέργειες. Η αλήθεια είναι με αυτά που διαβάσαμε από την κυρία Μπίλιου, αλλά δηλαδή τι εννοώ, ότι η κάρτα λοιπόν εδώ συμβουλεύει στις ανθρώπινες σχέσεις να μην τραβάμε τα άκρα, αλλά να είμαστε πιο συγκαταβατικοί, να κάνουμε κάποιες υποχωρήσεις και κάποιους συμβιβασμούς. Εκεί είναι η αντίθεση, γιατί η κυρία Μπίλιου μας είπε ότι θα πρέπει να πούμε την αλήθεια μας και να διεκδικήσουμε αυτά που μας ανήκουν, αυτά που επιθυμούμε. Άρα λοιπόν εδώ θεωρώ ότι πρέπει να πάει αναπερίπτωση. Δηλαδή, εάν σε μία σχέση κάτι δεν πάει καλά, κάπως δεν νιώθετε καλά, πιέζεστε, καταπιέζεστε, πληγώνεστε κλπ. Θεωρώ ότι σίγουρα θα πρέπει να υποθεί η αλήθεια, ίσως, σύμφωνα με τη συμβουλή της κάρτας εδώ, να γίνει αυτό με έναν ωραίο τρόπο. Χωρίς εντάσεις, χωρίς ιστερίες, χωρίς δράμα, γιατί το έχουμε και ως λαός το δράμα πάρα πολύ έντονο. Είναι μια πολύ θετική κάρτα για συνεργασίες και για ανάμειξη αντιθέτων. Αν δηλαδή, και όχι μόνο ανάμειξη αντιθέτων, αν ας πούμε θέλετε να
κάνετε κάτι, έχετε ένα στόχο. Θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε οτιδήποτε έχετε στα χέρια σας ή στην κατοχή σας γενικότερα, δηλαδή γνώσεις, εμπειρία, ανθρώπους, καταστάσεις, τα πάντα όλα, προκειμένου να πετύχετε το στόχο σας και μια χαρά μπορείτε να τον πετύχετε. Δεύτερη καρτούλα εδώ, πάλι μεγάλη αρκάνα έχουμε και έχουμε το μάγο. Ο μάγος λοιπόν είναι μια κάρτα που έρχεται να μας υπενθυμίσει πόσο τεράστια δύναμη έχουμε. Κάτι που δεν μας το έχει μάθει ποτέ κανένας. Δεν ξέρω για ποιο λόγο όλη η τάση είναι να βλέπουμε τις ανάγκες του άλλου, τις δυνάμεις ή τις αδυναμίες του άλλου κλπ. Και εμάς κάποιες φορές δεν μας γνωρίζουμε και ποτέ. Εδώ λοιπόν έρχεται ο μάγος και υπενθυμίζει ότι έχουμε στα χέρια μας όλα τα εργαλεία δημιουργίας ή καταστροφής και την εμπειρία, την ωριμότητα να επιλέγουμε τι θα χρησιμοποιήσουμε σε κάθε περίπτωση. Αν έχετε ένα δημιουργικό σχέδιο που θέλετε να το βάλετε μπροστά, είναι η στιγμή να ξεκινήσετε, καινούρια ξεκινήματα, καινούρια σελήνη, αρκεί να έχετε την πρόθεση, γιατί ο μάγος ευνοεί οποιαδήποτε δημιουργική εργασία θέλετε να κάνετε και φυσικά σας λέει ότι και μπορείτε να την κάνετε και να πετύχετε το καλύτερο αποτέλεσμα. Wow! Τι ωραίες ενέργειες που έχουμε, παιδιά, τι ωραίες ενέργειες. Λοιπόν, εδώ κάποιοι θα συμφιλιωθείτε, θεωρώ, με κάποιους ανθρώπους που μπορεί να έχετε τσακωθεί και αυτό είναι σε κάθε τσακωθεί. Τέλος πάντων, δεν χρειάζεται να έχετε τσακωθεί, να έχετε βγάλει τα μαχαίρια, να έχετε ψυχρανθεί, να έχετε παρεξηγηθεί. Γιατί εδώ έχουμε μια καταπληκτική κάρτα, η οποία μπορεί να αναφέρεται και σε ερωτικά και σε στο φιλικό σας περιβάλλον και στο οικογενειακό σας περιβάλλον. Μπορεί επίσης να σημαίνει ότι κάποιος άνθρωπος σας αγαπά πάρα πολύ ή ότι εσείς αγαπάτε κάποιον πάρα πολύ και τον νιώθετε σαν να είναι η οικογένειά σας. Μία πολύ μεγάλη επιτυχία μπορεί να έρθει στη ζωή σας και σας το εύχομαι ολόψυχα. Πάρα πολύ ωραίες ενέργειες. Πάμε να δούμε παρακάτω τι θα δούμε. Λοιπόν, το παρόν μας πώς είναι με έναν υπότι των ράβδων και με 6 των ράβδων. Wow, εντάξει, καταπληκτικό και υπέροχο, πραγματικά εύχομαι σε όλο τον κόσμο, όλοι να είμαστε έτσι σε αυτή την κατάσταση, είναι καταπληκτικό. Λοιπόν, υπότις των ράβδων, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του τοξότη. 6 των ράβδων, η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Η κάρτα του ανθρώπου που δίνει μάχες και στο τέλος τα καταφέρνει να στεφθεί νικητής, να πάρει την αναγνώριση, να πάρει το χειροκρότημα. Και μου αρέσει πάρα πολύ η αλληλουχία των δύο καρτών, γιατί ο υπότης, συνήθως αυτός ο συγκεκριμένος υπότης, παρατάει τους στόχους του. Γιατί μπορεί παρακάτω να δει κάτι άλλο, να ενθουσιαστεί και να πάει προς τα εκεί. Εδώ όμως, με την κάρτα που είναι δίπλα το 6 των ράβδων, είναι εμφανές ότι έρχεται μία ωριμότητα, η οποία δεν μας επιτρέπει να εγκαταλείπουμε. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί όταν δεν εγκαταλείπουμε, μόνο τότε μπορούμε να έχουμε και το αποτέλεσμα που θέλουμε. Ο επιμένων νικά, έτσι. Λοιπόν, μία εξαιρετική κάρτα και έχει δράση, παιδιά. Και οι δύο κάρτες ανήκουν στην ακολουθία της φωτιάς. Αυτό είναι το στοιχείο τους.
έχουν ενθουσιασμό, έχουν δημιουργικότητα, έχουν χαρά για τη ζωή, αγάπη για τη ζωή και αγώνα επίσης. Αυτή είναι η ζωή. Γιατί φαντάζομαι ότι αν δεν αγωνιζόμασταν σε ένα καθημερινό επίπεδο, θα βαριόμασταν αφόρητα. Οπότε εδώ έχουμε τον αγώνα με πολύ θετικές και ωραίες ενέργειες. Το μόνο που θέλω έτσι να σημειώσετε στο μυαλό σας είναι το εξής, ότι ήρωες και νικητές πρέπει να αισθανόμαστε εμείς μέσα μας και να μην περιμένουμε από τους άλλους να μας επιβραβεύσουν ή να μας χειροκροτήσουν, γιατί πολύ απλά οι άνθρωποι στη ζωή μας έρχονται και φεύγουν. Ελάχιστοι είναι αυτοί που μένουν κοντά μας για πάντα. Άρα εμείς μέσα μας πρέπει να νιώθουμε ήρωες και νικητές για να είμαστε, για να γίνουμε ήρωες και νικητές. Πώς οδηγηθήκαμε ως εδώ? Μάλιστα, 4 σπαθί. Οκ, λοιπόν, μετά από διαλογισμό μπορώ να πω, μετά από ανάρρωση, κυριολεκτικά ή μεταφορικά, και μετά από ένα διάστημα ίσως μία παύση, δηλαδή κάποιοι μπορεί να θέλατε λίγο να ξεκουραστείτε, λίγο να ηρεμήσετε, λίγο να χαλαρώσετε και μέσα από όλη αυτή την απομόνωση πιθανότατα να είχατε το χρόνο να συνειδητοποιήσετε ότι κάπου η ζωή σας έχει λίγο κάνει μία παύση και κάπως μέσα σας φούντωσε αυτή η φλόγα της δημιουργικότητας και ήρθατε εδώ. Καταπληκτική αλληλουχία, παιδιά, μου αρέσει πάρα πολύ. 6 σπαθί, τι ωραία απεικόνιση. Το καλύτερο σπαθί εδώ, πρόσφατο παρελθόν, φαίνεται σαν στο πρόσφατο παρελθόν να συμφιλιωθήκατε με κάποιον που μπορεί να είχατε παρεξηγηθεί και αυτό σας έφερε πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, ηρεμία, γαλήνη, ανακούφιση. Πάμε να δούμε πού οδηγείται η κατάσταση. Σε πρώτη φάση, η ακόλουθος κούπα, έρωτας παιδιά, έρχεται και ο έρωτας. Έρχεται και ο έρωτας και η καλλιτεχνική δημιουργικότητα για κάποιους άλλους και μου φαίνεται ότι είναι για κάτι καινούριο, αν και δεν αποκλείεται και η αναζωπήρωση, μια και έχουμε εδώ την κάρτα της συμφιλίωσης με έναν τρόπο. Για να δούμε το μέλλον. 5 πεντάκτηνο. Λοιπόν, το 5 πεντάκτηνο και γενικά τα πεντάρια στην ταρό είναι κάρτες οι οποίες πολλές φορές μπορεί να δηλώνουν απώλεια, άγχος, στρες, δηλαδή μπορεί να μην συμβαίνει τίποτα απολύτως στη ζωή σας, να είναι όλα δηλαδή τακτοποιημένα, στο βαθμό που μπορούν να είναι και παρόλα αυτά εσείς να νιώθετε ότι θα σας τραβήξει κάποιος το χαλί κάτω από τα πόδια. Αυτό το καταλαβαίνετε, εγώ δεν μπορώ να κάνω κάτι να βοηθήσω πάνω σε αυτό, είναι μια προσωπική εργασία του καθενός μας, εσωτερική. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι ότι η κάρτα απεικονίζεται σχεδόν σε όλες τις ταρό με ένα παράθυρο εκκλησίας που είναι φωτεινό, έτσι. Και αυτό σημαίνει ότι σε όποια δυσκολία και αν βρεθείτε, έχετε βοήθεια. Θα έχετε κοντά σας ανθρώπους να σας στηρίξουν. Βέβαια να σας πω, μια και είδαμε εδώ το ερωτικό, ότι όταν αναφέρεται στα ερωτικά η κάρτα, μιλά για σχέσεις οι οποίες είναι μη κοινωνικά, θρησκευτικά, οικογενειακά, οτιδήποτε αποδεκτές. Πώς βλέπετε τον εαυτό σας? Είστε τόσο πολύ ερωτευμένες και ερωτευμένοι. Η κάρτα απεικονίζεται έτσι εδώ γιατί εκτός από τα αισθηματικά δηλώνει και πάρα πολύ καλές συνεργασίες. Βέβαια εδώ είναι το πώς βλέπετε τον εαυτό σας και μπορεί όντως να βλέπετε τον εαυτό σας με αυτές τις πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες που έχει η κάρτα, δηλαδή ότι είστε άνθρωποι έτσι καλλιτεχνική φύση, ότι είστε τρυφεροί, ρομαντικοί, ευαίσθητοι, όλα αυτά τα πολύ πολύ ωραία που έχει αυτή η κάρτα.
Στο περιβάλλον σας, μάλιστα 4 πεντάκτηνο. Στο περιβάλλον σας, εδώ θα σας δώσω 2 κατευθύνσεις. Η μία είναι ότι στο περιβάλλον σας υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος μπορεί να είστε σε σχέση, μπορεί και να μην είστε σε σχέση, πάντως ζηλεύει πολύ. Εσείς πρέπει να το έχετε καταλάβει, γιατί σίγουρα μπορεί να σας έχει κάνει σκηνές ζηλοτυπίας. Κάτι που σίγουρα δεν είναι θετικό, καθόλου θετικό για μία σχέση. Τώρα, αυτή είναι η μία κατεύθυνση. Η άλλη είναι ότι μπορεί να υπάρχει στο περιβάλλον σας κάποιος άνθρωπος ο οποίος να έχει φάει κόλλημα εντός ή εκτός εισαγωγικών μαζί σας. Και μπορεί εσείς να έχετε πει ότι θέλω να χωρίσουμε και να μην το αποδέχετε. Έτσι, να μην το αποδέχετε, γιατί αυτή είναι η κάρτα της κτήσης και της κτητικότητας και φυσικά η κτήση και η κτητικότητα δεν αναφέρεται μόνο στα υλικά αγαθά και στα χρήματα, αλλά και στις σχέσεις και στους ανθρώπους και στα συναισθήματα. Θέλει προσοχή αν όντως υπάρχει ένας τέτοιος άνθρωπος στο περιβάλλον σας, δηλαδή το όριό σας πρέπει να είναι πάρα πολύ αυστηρό. Ελπίδες ή φόβοι, 4 κούπα. Αν δεν κάνω λάθος, ανοίξαμε την ίδια κάρτα και εχθές. Τώρα δεν θυμάμαι αν ήταν στο ίδιο σημείο. Ή αν ήταν τελική κάρτα. Στο άνοιγμα που έκανα για τον Νοέμβριο. Εδώ λοιπόν το 4 κούπα σας λέει τα εξής. Ότι είναι ελπίδες ή φόβοι. Ελπίδες δεν το λέω. Φόβοι το λέω. Φόβοι για κάτι, ότι δεν νιώθετε ενδιαφέρον για κάτι, για κάποιον άνθρωπο. Είστε απαθείς απέναντι στο συναίσθημά του ή το συναίσθημά της. Προσέξτε, πέρα από τα ερωτικά και τα συναισθήματα, μήπως τυχόν σας γίνει μια πάρα πολύ σημαντική πρόταση και εσείς λόγω της δυσκολίας της περίοδου αυτής και των όσων νιώθετε, μήπως την προσπεράσετε αυτή την ευκαιρία. Επίσης, κοιτάξτε γύρω σας να δείτε πόσα σημαντικά πράγματα έχετε. Τελική κάρτα, καταπληκτική κάρτα παιδιά, Βασιλιάς Πεντάκτηνος, σούπερ, σούπερ, σούπερ. Βασιλιάς Πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Είναι μια κάρτα που αναφέρεται σε πολυτέλεια, σε επιχειρήσεις, σε οτιδήποτε χρηματοοικονομικά. Πάρα πολύ θετική κάρτα για τα χρηματοοικονομικά και τα περιουσιακά. Είναι ο πιο πεισματάρης βασιλιάς. Ό,τι βάλει στόχο θα το πετύχει, ό,τι και αν γίνει. Έτσι, τον κόσμο τούμπα θα φέρει, αλλά θα το πετύχει. Είναι πιστός, είναι σταθερός, είναι αφοσιωμένος. Είναι μια κάρτα που φέρνει ασφάλεια, σταθερότητα και σιγουριά. Γιατί αυτές είναι οι ενέργειες και οι ποιότητες των πεντακτήνων. Βέβαια, μπορεί να είστε εσείς εδώ, μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος που έρχεται στη ζωή σας ή μπορεί να δηλώνει κατάσταση. Γιατί οι φιγούρες στην ταρό μπορεί να δηλώνουν πρόσωπο ή κατάσταση. Αυτό που εγώ βλέπω όμως και έχω σαν γενική αίσθηση από το άνοιγμα είναι ότι δεν υπάρχει πολύ καλή ροή. Έχουμε πληροφορίες, αλλά δεν έχουμε μία ροή, σαν μία ιστορία δηλαδή, εκτός αν το δούμε μόνο στο αισθηματικό. Κάπως το νιώθω περίεργα λίγο το άνοιγμα. Λοιπόν, αυτό είναι. Κλείνουμε με πάρα πολύ ωραία κάρτα, γι' αυτό δεν ανοίγω άλλη. Γιατί πραγματικά, όπως σας είπα, είναι μια κάρτα που έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες και είναι κάτι που χρειαζόμαστε στη ζωή μας και ο ρεαλισμός που έχουν τα πεντάκτηνα και τα πάρα πολύ καλά οικονομικά και τα περιουσιακά
Και το πείσμα, πολλές φορές το δημιουργικό πείσμα ότι ναι, εγώ θα το καταφέρω, εγώ θα το πετύχω αυτό που θέλω. Λοιπόν, όλα αυτά είναι σημαντικά στην εξέλιξή μας. Άρα κλείνουμε με μια πάρα πολύ ωραία κάρτα και μένουμε εκεί. Πάμε λοιπόν να συνοψίσουμε. Εδώ υπάρχει στο τώρα μια έτσι μεγάλη δυναμική, πολύ υψηλά οι ενέργειες, και εκεί πιθανότατα έχετε οδηγηθεί μετά από μία περίοδο έτσι που θέλατε να ηρεμήσετε, να ξεκουραστείτε, να αναρρώσετε ψυχικά ή σωματικά ή και τα δύο. Φαίνεται ότι στο πρόσφατο παρελθόν η σχέση σας με κάποιον άνθρωπο αποκαταστάθηκε, μπορεί να αναζωπυρώθηκε αυτός ο έρωτας ή να γνωρίσετε έναν καινούριο έρωτα. Εδώ έτσι είπαμε ότι αν νιώσετε αυτό, ότι είστε παρήσακτοι, ότι είστε μόνοι, ότι κάποιος σας έχει απορρίψει, εσείς πρέπει να μείνετε στη δύναμή σας και βεβαίως στους ανθρώπους που έχετε κοντά σας. Ερωτευμένοι, εναρμονισμένοι, ήρεμοι, αυτά δηλώνει αυτή η κάρτα εδώ, στο πώς βλέπετε τον εαυτό σας. Εδώ είπαμε στο περιβάλλον σας κάποιος ζηλιάρης υπάρχει ή ζηλιάρα. Φοβάστε μην πέσετε σε μία κατάσταση που δεν θα σας ευχαριστεί τίποτα ή μπορεί να είστε σε αυτή τη φάση, έτσι. Να μην σας ευχαριστεί τίποτα, κάτι να μην πηγαίνει καλά. Όμως όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά στο τέλος. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Άρα λοιπόν έχουμε μία νέα σελήνη η οποία δίνει πολύ θετικές εξελίξεις και στα επαγγελματικά, επαγγελματικό, οικονομικό, κλήρο, όχι, περιουσιακά, εντάξει, αλλά και στα αισθηματικά αν θέλετε. Γιατί είπαμε εδώ, έχουμε το βασιλιά που είναι πιστός, εκεί είναι αφοσιωμένος. Δεν φεύγει εύκολα από μία σχέση. Οπότε, είτε ο ένας τομέας, είτε ο άλλος, είστε τέλεια. Καλό και ευλογημένο μήνα για άλλη μία φορά, με υγεία, αγάπη, χαρά και ειρήνη σε ολόκληρο τον κόσμο, καλή και ευλογημένη καινούρια σελήνη, να φέρει αυθονία στα πάντα. Στο συναίσθημα, στο χρήμα, στην αγάπη, παντού. Στις φιλίες μας, στα ταξίδια μας, παντού, σε όλα να έχουμε αυθονία. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.